Τώρα βγάζω εγώ movie. Αυτό το τελευταίο που διαβάζω πάλι. Βάλε movie, πάρει βραβείο Νόμπελ. Τι είναι βίντεο? Ναι. Και λέμε για έμπνευση του Γόγου. Και λέμε τα βιβλία του Γόγου. Και θα πάρουμε τώρα το strawberry sorbet με το σοκολά. Και κάναμε, και μου έλεγε ο Γόγος ότι είμαι περίεργη με το εντομοστρόφυλλο. Παπά, μπορείς να πεις, όλοι δεν είναι περίεργοι σε έναν βαθμό. Μίλα κι εσύ. Εγώ μπορώ να πω ότι λέει δεν σε επιβάζουμε. Γιατί η το λέω? προσωπικότητα του καθενός πρέπει να είναι αυτή που είναι και να μην την αλλάζει. Για πάρε αυτό να πω εκεί. Τι είναι ζεστό κονιά? Ναι. Που λες, θα πηγαίνεις στα δικαστήρια με το λουλούδι στο φτύχι. Ναι. Γιατί δεν τους λέω παπά, γιατί με βλέπεις εσύ τι πώς λέω και πώς μιλάω και τους λέω. Άκου να σου πω, δεν έχεις το δικαίωμα να βγάζεις αποφάσεις. Κοίταξε με στα μάτια. Κοίταξε με τα μάτια. Τι μου λες, ψέματα ή αλήθεια, θέλω να ξέρω τώρα. 5 χρόνια. 10 χρόνια. Δικαστήρα θα γίνει. 10 χρόνια. 20 χρόνια εσύ. Φύγε, έξω. Και θα πάρω τώρα και το άλλο. Ναταλία, δεν ήταν να θόρνεις κανένα. Καλά πως τις βάλε τα λουλούδια ρε. Τι έτα, φύγε σου λέω. Φύγε. Την είδες με τα λουλούδια. Γιώργο, την είδες με τα λουλούδια. 50 φύγε σου λέω. 50, 100, 150, φύγε. Της αρέσει η δύναμη. Ωραία, 300 χρόνια μείον 120. Γιατί άμα της άρεσε η δικαιοσύνη σου και η πλάκα θα γεθούσει κάποιον. Εσύ αυτός. Λοιπόν, αυτός την πρώτη φορά. Την πρώτη φορά αυτός, αλλά έλα μου και δεύτερη, σε περιμένω. Σε παρακαλώ, γράφτε, είναι πολύ ωραίο. Έλα μου λέει και δεύτερη. Τι γράφετε τώρα? Λοιπόν, βγάζω το στρενόφυλλες, κοίτα με. Ωραία, τελειώσαμε. Εδώ δεν επιτρέπουν στους δικαστήνες να βγάζουν τα στοιχεία, πώς έλεγε το... Θα τους επιτρέπουν να βάλει... Να είναι σεμνά αντιμένες. Ρίχτω. Θα τις κάνουν αναφορά και να είναι πειθαρχικό. Και άμα την περάσουν 1-2, μετά την 2 θα την διώξουν.